σας πω ένα τραγούδι τώρα που λέει για τη λευτεριά σε τούτην τη χώρα. Όλα εξεκινήσανε τις 17 του Μάρτη και η Ελλάδα ξανακέρδισε τη θέση της στο χάρτη. Άντρες, γυναίκες και παιδιά τι πολεμήσαν την Τουρκία σαν τα ανήμερα θεριά, γιατί γυρεύαν λευτεριά. Αποφασίζουνε να επαναστατήσουν και ελευθερή τη χώρα μας να ξανά την κρίσουν. Έκαλες ο Πετρόμπεης να έρθουν οι καπετάνοι να αρχίξει η επανάσταση στη 17 στη Μάνη. Άντρες, γυναίκες και παιδιά τι πολεμήσαν την Τουρκία σαν τα ανήμερα θεριά, γιατί γυρεύα λευτεριά. Κι οι καπετάνοι όλοι τους στο καλέσμα ακούνε και παν στην Αρεόπολη και τα αρματά κρατούνε και πάνε και ορκίζονται στον Άγιο Ταξιάρχη. Μόναχα νίκη θάνατος όταν θα έρθει η μάχη. Άντρες, γυναίκες και παιδιά τι πολεμήσαν την Τουρκία σαν τα ανήμερα θεριά, γιατί γυρεύα λευτεριά. Επανάσταση έδα θα ξεκινήσει, μόλο λαβέ φωνάζουνε και Τούρκος δεν θα ζήσει. Κι ύψωσανε στον ουρανό σημαία στο κοτρώνι, αρχίζει η επανάσταση, η λευτεριά σημώνει. Άντρες, γυναίκες και παιδιά τι πολεμήσαν την Τουρκία σαν τα ανήμερα θεριά, γιατί γυρεύα λευτεριά. Και στέλνουν καβαλάριδες σ' όλη την οικουμένη, μόναχα νίκη θάνατος έδα τους περιμένει. Και πολεμήσανε σκληρά σαν γνήσιοι Σπαρτιάτες κι από εκεί ξεκίνησαν της λευτεριάς οι στράτες. Άντρες, γυναίκες και παιδιά τι πολεμήσαν την Τουρκία, της Μάνης οι οπλαρχηγοί λευτερώσαν τούτη τη γη. Της Μάνης οι οπλαρχηγοί τη λευτερώσανε τη γη.